μία από τις πολλές φορές που πήγαινα, γιατί όπως σας είπα πήγαινα μήνες, κάθε Σαββατοκύριακο. Και αν και ήταν άρρωστος πολλές φορές και δεν δεχόταν, εμένα με δεχόταν, δεν ξέρω τους λόγους ή το λόγο, δεν ξέρω, από την υπερβολική αγάπη που μου είχε. Και μου είπε, Γεράσιμε, κοίταξε να δημιουργήσεις τώρα κάτι, γιατί θα έρθουν φοβερά δύσκολα χρόνια που δεν θα μπορείς να δημιουργήσεις τίποτα. Μας είπε ότι θα έρθει η εποχή ότι θα σας δώσουν μια κάρτα. Αυτό μου το είπε το 82. Και μετά όταν θα σας δώσουν αυτή την κάρτα θα ακούτε στην τηλεόραση. Κλέψανε την κάρτα του Γεράσιμου. Πήγανε στην τράπεζα και του πήραν όλα τα λεφτά. Κλέψανε την κάρτα του Κωνσταντίνου, του Γιάννη, του Δημήτρη. Πήγανε στην τράπεζα και τους πήραν όλα τα λεφτά. Και όλα αυτά που θα λέει η τηλεόραση θα είναι όλα ψέματα. Μετά θα σας πούνε, για να λύσουμε αυτό το πρόβλημα, σφραγιστείτε για να ασφαλίσετε τα χρήματά σας. Γιατί δεν μπορούμε να σας καλύψουμε, δεν μπορούμε να σας προστατεύσουμε. Και μας το τόνισε αυτό. Βέβαια εμείς τότε το 82 με τη σημερινή κατάσταση δεν φανταζόμαστε αυτή την ανατροπή που θα πάρουν τα γεγονότα.